Με το αριστερό Πέντρο Τουάρτε χτελεί, περνάει μπάλα, διώχνει στο πρώτο δοκάρι. Ατόρνο στρώνει δεξιά στον Σέρτσιο, ψιλοκρεμαστή σέντρα για τον Μαντούκα, πέφτει πίσω ο Μπενασούρ, το σουτ στην κλειστή γωνιά μαζεύει ο Κάψα. Στον Σέρτσιο, τώρα στον Ατόρνο που σεντράρει, κάπου βρίσκει μπάλα, παίρνει ύψος ο Ντεπίνα, απομακρύνει, γίνεται λάθος, Μπενασούρ, τέτα ευκαιρία, δεν θα γίνει το γκολ, κόρνερ. Και άμεσα την ξαναβλέπουμε. Εκμεταλλεύτηκε το λάθος, βγήκε στο τέτα-τέτ με τον Κάψα. Ατόρνο έξυπνα για τον Πίντο. Εξαιρετική πάσα και από αυτόν. Στο Μωράης, το σουτ, περνάει μπάλα στα δίχτυα. 1-0, Νούνο Μωράης στο 21ο λεπτό. Και με δόση τύχης, αλλά προηγήθηκε εξαιρετικός συνδυασμός. Δεν βγήκε κανείς πάνω του και από το ύψος της περιοχής βρήκε και προηγουμένως κάπου η μπάλα σε πόδια και φνηδιάστηκε ο Κάψα. Ο οποίος έπεσε, αλλά βλέπει την μπάλα να καταλήγει στα δίχτυα του στο 21ο λεπτό. Ξανά και ξανά το γκολ που ανοίγει το σκορ. Έκανε κίνηση, τον είδε τον Μάριο Σέρτσιο. Ατόρνο δοκιμάζει σουτ, έξω. Τελείο Μπενασούρ, δεύτερο δοκάρι, γίνεται κεφαλιά, θα πάει μπάλα στα δίχτυα, δεν θα πέρασε τελικά τη γραμμή. Διώχνουν οι του Ολυμπιακού, διαμαρτύρονται οι του ΑΠΟΕΛ. Για να δούμε εδώ αν πέρασε ή δεν πέρασε τώρα τη γραμμή. Νομίζω εδώ θα φανεί καλύτερα ότι μπορεί να πέρασε. Ο Ολυμπιακός ανεβαίνει, άλλο ένα σούτ από μακριά από τον Ατόρνο. Πίντο έντεχνα στον Ατόρνο. Βρίσκει χώρο, κάνει το πλασέ, εξαιρετικό γκολ. Άλτο Ατόρνο. Εδώ η εξαιρετική πάσα από τον Πίντο. Έξω από την περιοχή, το απίθανο πλασέ από τον Παραγουανό. Απολαύστε το κεφάλι. Ασταμάτητος ο Άλτο Ατόρνο, ο οποίος αποθεώνεται ακούγοντας το όνομά του από τους φίλους του ΑΠΟΕΛ. Γίνεται αυτός από τον Μπενασούρ. Τα κατάφερε όμως, γύρισε στην περιοχή, δοκάρι από τον Τσιντί, νέα ευκαιρία, ο Έλτερ Κάστρο δεν μπορεί. Εδώ είναι η φάση πριν το ΑΠΟΕΛ κερδίσει το πέναρτι, το δοκάρι του Τσιντί. Εκμεταλλεύεται την ταχύτητά του, μπαίνει στην περιοχή, είναι πέναρτι αυτό, το δίνει ο Βασίλης Δημητρίου και κίτρινη στον Τιάκο Κώστα. Αδιαμαρτύρητα τη δέχεται. Απίστευτο τρόπο στην περιοχή, κοιτάξτε εδώ, ναι, είναι παράβαση σαλμοφανέστατη από τον Τιάκο Κώστα και από την αντίδρασή του στο μάτια του, το καταλαβαίνετε εδώ. Ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ να καθαρίσει το παιχνίδι. Μαντούκα 3-0. Στο 68ο λεπτό ο Βραζιλιάνος πετυχαίνει το τρίτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Φτάβω Μαντούκα εδώ με το αριστερό του πόδι στη δεξιά γωνία του Πάβελ Κάψα, ο οποίος έπεσε στην άλλη πλευρά. 3-0 το ΑΠΟΕΛ τον Ολυμπιακό. Μπάλα στον Αλονεύτη. Θα καταφέρνει, κάνει το γύρισμα, περνάει μπάλα, Ατόρνο με τα πόδια, ο Κάψα σε κόρνερ. Στο 21ο λεπτό εκτελέστηκε ο Μαντούκα την σέντρα. Προσπάθεια για γυριστό, Μωράης, 4-0, δεύτερο γκολ στο παιχνίδι για τον Νούνο Μωράης. Τα καταφέρνει ο Πορτογάλος, αποθεώνεται και αυτός από τη σέντρα του Μαντούκα. Ο Καρυπίδης ήταν αυτός που προσπάθησε για το γυριστό, δεν τα κατάφερε, γιατί η μοίρα ήθελε απόψε τον Νούνο Μωράης να πετύχει δεύτερο γκολ. Το κόρνερ για τον Ολυμπιακό εκτελείται. Έδωξε ο Καρυπίδης, η μπάλα πάει προς τα πίσω. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, έξω.